Το βεϊδαράκο. Εκεί το βεϊδαράκο, τι. Τρώει τέτοιο. Τώρα το τρενάκι. Να μπούμε. Ska vi gå med den bilen här? Kom här, gå efter mamma. Έλα, κέρασέ τες. Eller bro, gå efter mamma. Δώσε και στις άλλες. Ένα. Δώσε σε μία. Δεν πειράζει. Έλα, πιάσ' το. Σ' αυτή δώσε. Μπορείς να τη πιάσεις εσύ. Χαλαρός ρε φίλε. Δώσε και σε αυτή δεν έδωσες. Δώσε και σε αυτή που σου έρχεται. Πάμε και στην άλλη στο τέλος. Αυτές φάγανε. Αυτές ξαναφάγανε.